Η απόσταση ο ένας σκύλος στον άλλον, στήστε τους σκύλους σας τώρα, στήστε τους, δείτε τι ζητάει ο τον κήπο. Στήστε το σκύλο. Είναι όχι από εκεί, παιδί μου, από εκεί. Έλα Γιάννη. Ελέγξτε τους σκύλους σας. Μη μου τον εμαλώνει την κυρία φυσικά. Καλά κάνει, έτσι Ο παιδί ζητάει, τι βγάζει τον ωραίο σκύλο, ποιος σας το πόντε. Ζητάει κίνηση παρακάτω, το άλλο παράκι. Λοιπόν, ο παιδί πάει παρακάτω και σταματήσει, επόμενο σκύλο παρακάτω. Πάτε να έχετε το λίγο ψηλά στο δωμάτιο για να μπορεί να ελέγξει το σκύλο. Χειροκροτήστε όλοι τους σκυλοκρότητες. Το σταματήστε. Γι' αυτό κάντε το καλύτερο δυνατό. Ο τέταρτος καλύτερος ομάδος είναι το Pointer. Τρίτος καλύτερος ομάδος είναι το Αγγλικό Σέντερ. Δεύτερος καλύτερος ομάδος είναι το Πανιερμπρετών και πρώτος για φωτογραφία. Χειροκροτήστε λοιπόν παιδιά. Ο Κούρκαρ Ελλάδος απονέμει και ειδικό κύπελλο για τον καλύτερο Κούρκαρ φιλί. Ο όμιλος του Κούρκαρ Ελλάδος. Μου ήταν τώρα συγχαρητήρια. Να δοθεί το κύπελλο λοιπόν σαν έξτρα. Ο όμιλος Κούρκαρ Ελλάδος απονέμει και έξτρα ειδικό κύπελλο για τον καλύτερο φιλί, που σήμερα έτσι να είναι και ο καλύτερος ομάδος, δεν έχει να κάνει, για το καλύτερο Κούρκαρ φιλί. Συγχαρητήρια και να ετοιμάζονται